Είναι εύκρατο, ναι. δεν υπάρχει το πυρητικό. Να πάμε στη Τζούλη Τσίκα για μια συμβολική κατάληψη που έχουμε στο Υπουργείο Υγείας να μας δώσει το ρεπορτάζ. Καλημέρα, Τζούλη. Καλημέρα. Λοιπόν, αποκλεισμένη παραμένει η είσοδος του Υπουργείου Υγείας εδώ και περίπου 2,5 ώρες από νοσηλευτές, περίπου 150 νοσηλευτές. Είναι μέλη της Ένωσης Νοσηλευτών Ελλάδος. Αυτή είναι μια ένωση που έχει ένα χαρακτήρα επιμελητηρίου, δηλαδή είναι αυτοί που δίνουν και τις άδειες για την άσκηση του επαγγέλματος του νοσηλευτή. Διαμαρτύρονται γιατί, όπως λένε, ενημερώθηκαν από το διαδίκτυο προχθές Δευτέρα το απόγευμα ότι η Υπουργός Υγείας πέρασε μια τροπολογία σε νομοσχέδιο άλλου Υπουργείου, του Υπουργείου Περιβάλλοντος, που πρόκειται να ψηφιστεί αύριο. Βάσει της τροπολογίας αυτής, σύμφωνα πάντα με τους νοσηλευτές, αναβάλλονται οι εκλογές τους, της ένωσής τους δηλαδή, που πρόκειται να γίνουν 26 Ιουνίου, αναβάλλονται για 8 μήνες. Το Υπουργείο επικαλείται την διοικητική μεταρρύθμιση για την αναβολή αυτή. Οι νοσηλευτές κάνουν λόγο για ταξικοπηματική κίνηση και δηλώνουν ότι θα μείνουν εκεί μέχρι να πάρει πίσω το Υπουργείο Υγείας τη συγκεκριμένη τροπολογία. Να σας πω ότι η οδός Αριστοτέλους είναι ανοιχτή, επικρατεί ηρεμία. Από το πρωί πάντως δεν έχει μπει κανένας υπάλληλος μέσα στο Υπουργείο Υγείας. Μάλιστα. Πόσο θα μείνουν εκεί, Τζούλη, υπάρχει προγραμματισμός? Δηλώνουν πριν από λίγο που μιλήσαμε μαζί τους ότι θα μείνουν μέχρι να αποσυρθεί η τροπολογία. Τώρα βέβαια δεν ξέρω αν αυτό είναι εφικτό, αλλά έτσι λένε. Βέβαια να υπολογίσουμε ότι στη 1 η ώρα έχει συνέντευξη τύπου και η Υπουργός Υγείας, η κυρία Ξαναγιαννακοπούλου, οπότε δεν αποκλείεται να αναφερθεί και σε αυτό το θέμα. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε. Καλημέρα. Σημειώνω κάτι, αν κάνω λάθος θα με διορθώσεις, ότι είχε πει η κυβέρνηση και το πίστευε ο κ. Παπανδρέου ότι δεν θα μπαίνουν τροπολογίες υπουργείων σε άλλα υπουργεία. Θυμάμαι καλά. Πολύ σωστά θυμάσαι. Θυμάμαι καλά. Άψογα θυμάσαι.